Το ξέρει όποιος αγάπησε στο φως των άλλων. Ο κόσμος φύρεται, μα εσύ θυμήσου. Άδης και Διόνυσος είναι το ίδιο. Είμαι η Αριάδνη, πατέρας μου, ο Μίνωας, γιος του Δία και της Ευρώπης, που αργότερα έγινε ένας από τους κριτές του κάτω κόσμου. Μητέρα μου, η μάγισσα Πασιφάη, κόρη του ήλιου και της νύμφης Περσιίδας. Θείος μου, ο μάγος Αιήτης, και θεία μου, η μάγισσα Κύρκη, αδέρφια και οι δυο της μητέρας μου. Η μοίρα μου μοιάζει με της μάγισσας Μίδιας, κόρης του θείου μου Αιήτη και ξαδέρφης μου. Και οι δυο μας ερωτευτήκαμε έναν ξένο και τον βοηθήσαμε κρυφά, κόντρα στη θέληση του πατέρα μας. Η Μίδια κόντρα στον μάγο Αιήτη και εγώ κόντρα στον βασιλιά Μίνωα. Παρακούσαμε τα πατρικά σχέδια και αποκαλύψαμε άρρητα μυστικά. Χρησιμοποιήσαμε τις γνώσεις της μαγικής τέχνης ενάντια στην οικογένειά μας, ενάντια σε αυτούς που μας τη δίδαξαν. Η Μίδια χρησιμοποίησε τη μαγική της τέχνη και έδωσε όλα τα μέσα που διέθετε στον Ιάσονα για να αποκτήσει το χρυσό μαλλοδέρας. Εγώ έδωσα τον μύτο στο Θησέα να τον ξετυλίγει καθώς έμπαινε όλο και πιο βαθιά στα άδυτα του λαβυρίνθου της ψυχής. Καθώς εισχωρούσε στον λαβύρινθο, τον συμβούλεψα τι έπρεπε να κάνει και πώς τυλίγοντας το κουβάρι θα μπορούσε να βγει χωρίς να χαθεί. Διαπράξαμε φόνο, συνωμοτώντας μαζί τους, φόνο των αδερφών μας. Η Μίδια του άψυρτου, κόβοντάς τον κομματάκια και πετώντας τον στη θάλασσα, για να καθυστερήσει τον πατέρα της, τον Αιήτη, που τους κυνηγούσε. Ο Αιήτης σταμάτησε την καταδίωξη για να μαζέψει τα κομμάτια του γιού του από τη θάλασσα. Εγώ, για του Μινόταυρου τον φόνο έχω την ευθύνη που τον οδήγησα σε αυτόν. Προδώσαμε την οικογένειά μας και τον πατρικό μας οίκο, επειδή τους ερωτευτήκαμε, επειδή δεν θέλαμε να πάθουν κανένα κακό, επειδή θελήσαμε να φέρουν εις πέρα στους άθλους τους, να βγουν νικητές από τη δοκιμασία τους. Δεν υπολογίσαμε τίποτα μπροστά τους. Εγώ ξεγέλασα και τον δέδαλο ακόμα τον ίδιο για τον μύτο. Παρατήσαμε τις ζωές μας, τις οικογένειές μας και τα βασιλικά πλούτη μας. Φύγαμε μαζί τους. Η Μίδια με τον Ιάσονα και εγώ με τον Θησέα. Κι ύστερα, ξέρετε τι έκαναν αυτά τα γενναία παλικάρια? Αυτοί που βρίσκονται ανάμεσα στους πιο φημισμένους ήρωες όλων των εποχών, μας εγκατέλειψαν. Ναι, ο αγαπημένος μου, ο Θησέας, με εγκατέλειψε στον πρώτο κιόλας σταθμό, στο νησί της Νάξου. Και ξέρετε πότε? Την ώρα που κοιμόμουν. Και όταν ξύπνησα, είχε κιόλας εξαφανιστεί από κοντά μου, ξεχνώντας υποσχέσεις και υποχρεώσεις. Και όταν ξύπνησα, είδα μόνο το καράβι του προδότη και αχάριστου Θησέα να φεύγει. Δάκρυα πλημμύρισαν τα μάτια μου. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι είχε συμβεί. Και τότε, αμέσως, είδα τον Διόνυσο να καταφθάνει σε ένα μεγάλο άρμα που το έσερναν πάμφυρες.
Από πίσω του η πολύβου η συνοδεία του, οι βάκχοι και οι μενάδες, ο γεροσιλινός και οι σάτυροι. Μου έδωσε να πιω κρασί από ένα χρυσό κύπελο. Ζαλίστηκα και ξέχασα το μέλλον. Μ' ανέβασε επάνω στο άρμα του, με πήγε στον Όλυμπο, με έκανε δική του και ο Δίας, με έκανε αθάνατη και αγέραστη. Στο γάμο μας μου χάρισε στεφάνι φτιαγμένα από σπάνια λουλούδια. Πάντα όμως φοράω αυτό το διάδειμά μου με τα 7 αστέρια, αυτό που φέγγει στο σκοτάδι, αυτό που είχα δώσει στον Θησέα να τον φωτίζει μέσα στο λαβύρινθο για να πολεμήσει τον Μινόταυρο. Δεν έμαθα ποτέ ακριβώς γιατί με εγκατέλειψε με αυτόν τον τρόπο ο Θησέας. Επειδή αγαπούσε άλλη γυναίκα, είπαν κάποιοι. Επειδή έτσι το είχαν ορίσει οι μοίρες, είπαν άλλοι. Αλλά μια γριά μου είπε την αλήθεια. Όλα αυτά έγιναν έτσι επειδή έτσι τα ήθελε ο Θεός Διόνυσος να συμβούν. Ναι, ο Θεός του αμπελιού, του κρασιού και της ξέφρανης χαράς. Για τους άλλους, όχι για μένα. Εγώ πρέπει να μοιράζομαι τη θλίψη και τον ζόφο του θανάτου του κάθε χρόνο, ως την αναγέννησή του. Και τώρα σας αφήνω. Είναι η ώρα για τα τελετουργικά του ιερού γάμου. Τον Διόνυσο καλό, τον θορυβόδη, που φωνάζει Εβάν Εβί, τον πρωτογενή που έχει δύο φύσεις και γεννήθηκε 3 φορές, τον βαχικό βασιλιά, αυτόν που ζει στους αγρούς, τον ανέκφραστο, τον απόκριφο, που έχει 2 κέρατα και 2 μορφές, τον γεμάτο από κισό, που έχει πρόσωπο ταύρου, τον πολεμικό, τον βακχικό, τον αγνό, που τρώει ομά κρέατα, τον τριετή, που τρέφει τα σταφύλια και έχει για πέπλο βλαστάρια. Βάκχε, Εβί, Εβάν,